στο στούντιο στη θερμοκρασία έχουμε το Λίνεα. 24 βαθμούς αυτή τη στιγμή. Λέω αν και την πόρτα εδώ για να πάρω λίγο αέρα. Έλα, πάρε Νικολάκη. Παιδί μου, το Λίνεα εκεί πέρα, από μεγάλες θερμοκρασίες, με πτήσει και αυτό. Ωραία πράγματα εκεί. Τάκη, δεν μου λες σε ρακ, το έχεις αυτό, πώς το έχεις εκεί, δηλαδή είναι σε ρακ, πάνω με σεφτάρια, πώς είναι? Όχι, είναι διόρροπο μηχάνημα, είναι που τα απλά είναι το γουανίφι για να παίρνει αέρα. Να παίρνει αέρα, Νικό. Αυτό, βέβαια, πρώτα στα πρόσωψη, τα μπόνε έχω, ένα μπλε χρώμα ωραίο, με τα όργανα μπροστά, προστασίες όλα, ασφάλειες. Διόρροπο το μηχάνημα, δεν βλέπω τίποτα μπροστά. Εγώ τα πλάγια αερίζεται. Είναι μέσα κάτω από ένα πάγκο το έχω εδώ πέρα το γραφείο μου. Μπροστά είναι η καρέκλα η προεδρική και τα μηχανήματα σε σειρά. Λοιπόν, τα διαιτητικά από εδώ, αυτά που είναι οι τοποδέχτες σε σειρά, όπως είναι ένα στούντιο του ερασιτέχνη. Με ηχοπόνωση, τα πάντα. Λοιπόν, γιατί κάποιος άμα τη γράφει τώρα και θα κάνει ένα πιο μεγάλο λέει, να έχει και πάγια μέσα, λουτροκαμπινέ, κρεβάτι, σε σχήμα καρδιάς, με πανελλαδική θέα, παίζει για μια τέτοια φάση. Λοιπόν, έλα, πάρε Νικόλα, τρώμε και τα λίγια. Έλα, για κοίτα Νικόλα τώρα, τι γίνεται.